Τα γενέθλια του Τζιτζί. Ξύπνα Τζιτζί, ξύπνα σου λέω, μετά θα πεις ότι εγώ φταίω. Γενέθλια έχεις, θα πάρεις δώρα και εσύ κοιμάσαι από τώρα. Και ο Τζιτζής. 8 πήγε η ώρα, έχει νυχτώσει. Ήρθε κανένας να με δει, χρόνια πολλά για να μου πει. Ποιος το έχει θυμηθεί? Μια ευχή θέλω, τίποτα άλλο. Εντάξει, ευχή με δώρο μεγάλο. Άσε τα κόλπα φιγουρατζή, ξέρεις μόνο να ζητάς. Σε λίγο θα έρθουν όλοι οι φίλοι, γλυκά θα πρέπει να κεράσεις. Να δω αν μπορείς να τα προφτάσεις. Δεν έχεις χρόνο να τα φτιάξεις. Τρέξε λοιπόν να τα αγοράσεις. Και ο Τζιτζής με το Τζιτζίκι, το μηταρά το φωνακλά, πάνε να πάρουν γλυκά. Θέλουν γλυκά, σιροπιαστά, σίγουρα θέλουν σοκολάτες. Και για αλμυρά βραστές πατάτες. Δεν θέλουν τηγανιτά, είναι κακό για τα παιδιά. Πήραν χυμούς, πορτοκαλάδες, από κεράσια βυσσινάδες, πολεμόνια λεμονάδες, κέικ, παγωτάκια σοκολάτες, μελομακάρονα και τάρτες. Πήραν και γάλα και τα μπουκάλια όλα μεγάλα. Γράψαν στην άμμο ότι έχει πάρτι πίσω από τα βράχια στο ναυάγιο, εκεί που εξέχει ένα κατάρτι. Βάλαν πετρούλες να βρουν το δρόμο και όταν το πάρτι θα τελειώσει και σίγουρα θα έχει νυχτώσει, μικρές δεσποινίδες πηγολαμπίδες θα φέγγουν τα βότσαλα που έχουν στρώσει. Τώρα το πάρτι έχει αρχίσει, τα φαγητά έχουν μυρίσει και όλοι τους έχουν ορμήξει. Όλοι, όχι όλοι. Ο Βαρώνος ο Χελώνος κάθεται σε μια γωνιά μόνος. Δεν μιλάει, δεν γελάει. Κοντεύει να σκάσει από το θυμό του. Βγάζει ατμούς από το κακό του. Μοιάζει λιγάκι πονεμένος. Έχει άφθες ο καημένος. Τι είναι άφτες? Ρωτάει η Ραψίνα. Η κυρία Καβουρίνα. Γάφτες, απαντάει Μανιάς, αδέσποτο σκύλος της αμμουδιάς. Νιάφτες, διορθώνει αρετή, μικρό αδέσποτο γατί. Και ο Βαρώνος, πονεμένος, τους απαντάει θυμωμένος. Άφτες τις λένε έξυπνάκες, ούτε γάφτες, ούτε νιάφτες. Και είναι πληγίτσες, τις έχω στο στόμα. Τρώω το πρωί και πονάω ακόμα. Κρίμα που δεν τρως Βαρώνε, σου λέμε όλοι περαστικά. Σε λίγο θα ανοίξουμε τα δώρα. Αυτό περιμένουμε και ήρθε η ώρα. Πω δώρα που έχει πάρει, αμαξάκια και ευχοστολίδια, πιτραπέζια παιχνίδια, σπάντερα και μακουίν, μηχανή για σοκολάτα, το μονόφθαλμο πατάτα, ένα τεράστιο μαρκαδόρο, μικρούς γιατρούς και στενοφόρο. Τα θέλω όλα και είναι δικά μου. Ρωτήστε μας, σας αφήνω. Να πάτε να παίξετε με τα παλιά μου. Αυτά καθόλου δεν σας τα δίνω. Ρωτήστε με κανονικά. Πείτε το παρακαλυτά. Ζητήστε το ευγενικά. Και τα ζωάκια με μια φωνή παρακαλάνε τον Τζιτζί. Σε παρακαλούμε Τζιτζάκι, δώσε μας τα παιχνίδια σου να παίξουμε λιγάκι. Μπορούμε να τα μοιραστούμε και όλα μαζί να τα χαρούμε. Και μη φοβάσαι, δεν θα χαθούνε. Να τα πάρουμε? Όχι. Τώρα το πάρτι έχει χαλάσει και όλοι γκρινιάζουν και μαλώνουν. Να φύγουν θέλουν, νευριασμένοι. Με το Τζιτζί είναι θυμωμένοι. Ο μηταράς, που είναι ζηλιάρης και πάντα πιο παραπονιάρης, θέλει για να το χτυπήσει. Μα ο Βαρώνος πιο σοφός τους λέει πως θέλει να τους μιλήσει. Εσύ μικρούλη μου Τζιτζί, στο σπίτι μου όταν έρχεσαι, με τα παιχνίδια μου παίζεις. Να παίζεις μόνος σου δεν θες, τους φίλους σου γυρεύεις. Άφησε τα παιχνίδια σου οι φίλοι σου να τα παίξουν. Ευγενικά και όχι παρακαλυτά θα πρέπει να στο ζητήσουν. Και αφού θα παίξετε μαζί και θα περάσει η ώρα, μετά θα σου τα αφήσουν. Και εσείς μικρά ζωάκια μη κάνετε σαν ζηλιάρικα παιδάκια. Όλοι έχετε παιχνίδια, άλλοι πολλά και άλλοι λίγα. Όμως να ξέρετε ζωάκια, όπως και εσείς μικρά παιδάκια, δεν έχουν όλοι παιχνιδάκια. Υπάρχουν ζωάκια και παιδάκια χωρίς παιχνίδια και στολίδια. Και με τα λίγα τα λεφτά τους παίρνουν μόνο τα φαγητά τους. Δεν περισσεύουν για παιχνίδια. Δηλαδή εσείς είστε τυχερά, είτε έχετε πολλά είτε λίγα. Καλά που ο Βαρώνος τους είχε κρατήσει και σκέφτηκε να τους μιλήσει. Κατάλαβαν τα λάθη τους και είπαν και συγγνώμη. Τώρα όλοι είναι μονιασμένοι και πολύ αγαπημένοι. Παίζουνε μαζί και πάλι. Χαίρονται μικροί, μα πιο πολύ οι μεγάλοι. Βαρώνε, ακόμα έχει σάφτες, συγγνώμη, γάφτες, δηλαδή νιάφτες, μήπως άφτες?